η κοινή μοίρα των ουράνιων και των γήινων σωμάτων. Όλοι περιστρεφόμαστε γύρω από τους εαυτούς μας σαν αυτόφωτα σώματα. Ο κεντρικός μας άξονας χωρίζει τις επιθυμίες από τις ανάγκες και παρόλα αυτά εκλιπαρεί για γαλήνη. Οι άλλοι πλανήτες μας είναι ξένοι. Παραλυρούν γύρω από τη δυστυχία τους και αυτό είναι το μοναδικό κοινό σημείο. Όλα τα άλλα είναι απλώς εκλάμψεις φωτός. Τα χέρια της εγκοσμιότητας αγγίζουν όλους το ίδιο, κάποιους τους πνίγουν πιο νωρίς και μ' άσχημο τρόπο. Το μυαλό λαμβάνει εξωτερικά σήματα τα οποία ανακυκλώνει με ζήλο και τα μετατρέπει συνήθως σε σημαίες. Όλοι βαριούνται να ζήσουν και φοβούνται να πεθάνουν. Η διαρκής ροή του νερού υπενθυμίζει το χρέος για την ύπαρξη, το οποίο ελάχιστες εξαιρέσεις κρίνουν ως απαράδεκτο. Η τροχιά είναι κυκλική, δεν αποφεύγεται ποτέ η επιστροφή στο σημείο εκκίνησης και δεν υπάρχει η παραμικρή εξαίρεση σε αυτόν τον κανόνα. Η κοινή μοίρα των ουράνιων και των γήινων σωμάτων. Όλοι περιστρεφόμαστε γύρω από τους εαυτούς μας σαν αυτόφωτα σώματα. Ο κεντρικός μας άξονας χωρίζει τις επιθυμίες από τις ανάγκες και παρόλα αυτά εκλιπαρεί για γαλήνη. Οι άλλοι πλανήτες μας είναι ξένοι. Παραλυρούν γύρω από τη δυστυχία τους και αυτό είναι το μοναδικό κοινό σημείο. Όλα τα άλλα είναι απλώς εκλάμψεις φωτός. Τα χέρια της εγκοσμιότητας αγγίζουν όλους το ίδιο, κάποιους τους πνίγουν πιο νωρίς και μ' άσχημο τρόπο. Το μυαλό λαμβάνει εξωτερικά σήματα τα οποία ανακυκλώνει με ζήλο και τα μετατρέπει συνήθως σε σημαίες. Όλοι βαριούνται να ζήσουν και φοβούνται να πεθάνουν. Η διαρκής ροή του νερού υπενθυμίζει το χρέος για την ύπαρξη, το οποίο ελάχιστες εξαιρέσεις κρίνουν ως απαράδεκτο. Η τροχιά είναι κυκλική, δεν αποφεύγεται ποτέ η επιστροφή στο σημείο εκκίνησης και δεν υπάρχει η παραμικρή εξαίρεση σε αυτόν τον κανόνα.